Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κέικ με ενδοκάρυδο. Φανταστικό γλυκό. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι. Θα βάλουμε 1 λίτρο νερό. Εγώ έχω βάλει καυτό, μπορείτε να μην βάλετε, δεν παίζει ρόλο. Έτσι, 800 γραμμάρια ζάχαρη, χυμό από 1 λεμόνι, 1 κουταλιά της σούπας γλυκόζη καλή. Η γλυκόζη βοηθάει να δέσει το σιρόπι μας. Εάν δεν έχετε, δεν μας πειράζει, δεν βάζετε. Λοιπόν, ανακατεύουμε λιγάκι και πάμε για βράσιμο. Από την ώρα βρασμού θέλουμε 6 λεπτά. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το κέικ μας. Λοιπόν, 6 αυγά, ...400 γραμμάρια ζάχαρη. Χτυπάμε πάρα πολύ καλά να αφρατέψει το μείγμα μας. Περάσανε τα 6 λεπτά, θα κλείσουμε το σιρόπι μας και θα το αφήσουμε τώρα να κρυώσει μέχρι να ετοιμάσουμε το κέικ μας. Εμείς θα συνεχίσουμε το χτύπημά μας μέχρι να αφρατέψουν πολύ καλά τα αυγά με τη ζάχαρη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα ρίξουμε 250 γραμμάρια μαργαρίνη, την οποία την έχω λιώσει λιγάκι, την έχω ζεστάνει λιγάκι, είτε σε θερμοκρασία δωματίου, έτσι. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια κονιάκ, 2 βανίλιες, 1 τσιμπιά αλάτι, και θα συνεχίσουμε το χτύπημα για 1 με 2 λεπτά. Εφόσον το χτυπήσαμε 1-2 λεπτά και έχει αφρατέψει, θα βάλουμε 180 γραμμάρια ινδική καρύδα. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Θα βάλουμε 380 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό. Ενάμιση με 2 κουταλάκια baking powder. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Ανακατεύουμε καλά. Θα πάρουμε μια καλά βουτυρωμένη φόρμα πυρέξ. Θα στρώσουμε. Ωραία. Λοιπόν, και θα ψήσουμε τώρα 40 λεπτά αντιστάσεις 180 βαθμούς. Πάμε να σιροπιάσουμε. Θα το αφήσετε τώρα να κρυώσει, γιατί θέλουμε να θα φουσκώσει κιόλας λιγάκι.
Έτσι. Και όταν κρυώσει θα το κόψουμε. Πασπαλίζουμε με λίγη ηλική καρύδα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!